σαν την τουλάπα και θα βγω από αυτή την τουλάπα. Θα πω σε μια άλλη τουλάπα, γιατί δεν μπορώ σε αυτή, είναι πολύ μικρή. Να δούμε είναι καμία άδεια. Να, εδώ. Πας ρε ηλίθιε. Μπες σε καμιά άλλη. Εκεί που είπες πριν. Όχι. Να μπω εγώ. Ναι. Έλα κράτα. Κάνε εσύ το μαγικό. Θα κάνω εγώ το μαγικό, αυτό που είπε παιδιά. Κατάλαβες. Το γυρνάω έτσι. Εντάξει. Ωραία. Για να δω χωρώ. Μετά πώς θα κατεβήσω όμως είναι το θέμα. Ωραία, όπως είδατε το έκανα εγώ το μαγικό. Γεια σας, αυτό ήταν το κόλο βίντεο μας.